Είναι πραγματικά μεγάλη τιμή και μεγάλη χαρά να εκπροσωπώ σήμερα την πατρίδα μας εδώ πέρα στο Μοντρεάλ σε αυτήν την πραγματικά εντυπωσιακή παρέλαση επ' ευκαιρία της επετείου της Εθνικής Αναξαρτησίας της 25ης Μαρτίου εδώ στον Καναδά. Πράγματι η καρδιά του ελληνισμού χτυπάει πολύ δυνατά και το μήνυμα της 25ης Μαρτίου αντυχεί ζωντανό και επίκαιρο σε όλη την Οικουμένη και εδώ πέρα στον Καναδά. Ο αγώνας μας για Εθνική Αναξαρτησία σε δύσκολες στιγμές είναι πάντα ιστορικά επίκαιρος. Και βέβαια αυτή την φετινή χρονιά η παρουσία μας στην Ομογένεια έχει μια ξεχωριστή αξία, διότι για πρώτη φορά κάνουμε πράξη το όραμα δεκαετιών Ελλήνων Ομογενών να μπορούν να ψηφίσουν επιστολικά από τον μόνιμο τόπο διαμονής τους. Οπότε και πάλι, ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Καναδό Πρωθυπουργό, ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους οργάνωσαν αυτήν την πραγματικά καταπληκτική παρέλαση, η οποία αποδεικνύει ότι ο ελληνισμός εδώ πέρα στον Καναδά είναι ρωμαλαίος και ζωντανός. Thank you again, Justin. Thank you for giving me the opportunity to participate in this incredible parade on this very important day. I could not imagine a better place to be spending Greek Independence Day than with you and with our, you know, Greek compatriots, Greek Canadian compatriots here in Montreal. Well, Greek Canadians are an incredibly dynamic community. They've given incredibly to Canada, but they're also very, very proud of their Greek roots, and it's a wonderful thing to come together today. Thank you. Thank you so much. Thank you.